Σήμερα θα σας δείξουμε 3 διαφορετικούς τρόπους για να φτιάξετε ταμπέλες που θα στολίσουν την εξωτερική πόρτα του υπνοδωματίου σας. Για την πρώτη κατασκευή, τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι μαρκαδόρι, χαρτοτενία και ένα κομμάτι χαρτόνι. Θα γράψουμε το όνομά μας με χαρτοτενία πάνω στο χαρτόνι και μια εντολή που θα διαβάζουν όσοι πρόκειται να μπουν μέσα. Έπειτα θα γεμίσουμε την εικόνα με διάφορα μοτίβα. Θα χρωματίσουμε το βοτίβα με τους μαρκαδόρους μας και θα αφαιρέσουμε τη χαρτοτενία. Το όνομά μας θα εμφανιστεί. Ο δεύτερος τρόπος θα χρειαστεί κυρομπογιές, χαρτοτενία και χαρτί. Όπως και στον πρώτο τρόπο θα γράψουμε το όνομά μας και το μήνυμά μας με τη χαρτοτενία πάνω στο χαρτόνι. Και έπειτα θα χρωματίσουμε με τις κυρομπογιές το μήνυμα και το όνομά μας. Θα αρχίσουμε να τρίβουμε με το δάχτυλό μας τις κυρομπογιές με κατεύθυνση προς το εξωτερικό της χαρτοτενίας, πάνω στο χαρτί. Με τον τρόπο αυτό θα δημιουργηθεί μια εικόνα σαν τι βλέπετε. Μόλις αφαιρέσουμε τη χαρτοτενία θα εμφανιστεί το όνομά μας. Μοιάζει με μια εικόνα διαστημική. Ο τρίτος τρόπος χρειάζεται τέμπερες, σφουγγαράκια, χαρτοτενία και χαρτόνι. Κολλάμε και πάλι με τη χαρτοτενία το όνομά μας και το μήνυμα που θέλουμε να γράψουμε και στη συνέχεια απλώνουμε τέμπερα πάνω στο χαρτί. Με τα κομμένα σφουγγαράκια αρχίζουμε και ταμπονάρουμε το χρώμα ώστε να πλωθεί σε όλη την επιφάνεια του χαρτιού. Ξεκολλάμε τη χαρτοτενία και η ταμπέλα μας είναι έτοιμη.